Οι προγραμματικές δηλώσεις του νέου αρχηγού του Πασόκ μόνο σε εμάς. Δεν θέλω η Ελλάδα να πάρει τα λεφτά. Δεν θέλω τη λύση του PSI. Δεν θέλω την απόφαση του Οκτωβρίου. Θέλω η Ελλάδα να οδηγηθεί στην πτώκευση, στη δραχμή. Φάγαμε όλοι μαζί. Σούζι τρως και ψεύδεσαι και τρως. Στη ζωή του άντρα μου. Άπα, σε βλέπω χείρα. Όμως το μνημόνιο ήρθε σε εμάς. Γιατί ήρθε αυτό το μνημόνιο? Του την έσκασα, έτσι, τον εξευτέλισε. Κύριε Χαράλαμπε, από το Κολονάκι είστε εσείς? Όχι, ο κύριος Χαράλαμπος είναι από την... Όχι, από την λαϊκή Αμφιάλη. Πού βόσκεις, βρε! Δεν ακούς που σε φωνάζει! Γιατί ήρθε αυτό το μνημόνιο? Βρε, δεν τρέπεσαι γέρος άνθρωπος, Δεν είναι και τόσο Έλληνες όσοι μας κυβερνούν, είπε πρόσφατα ο Αλέξης Τσίπρας, ενώ και ο Μίκης μίλησε για προδότες. Εσείς συμφωνείτε με αυτή την τοποθέτηση? Εμείς δεν συμφωνούμε καθόλου με αυτή την τοποθέτηση. Είμαστε κάθετε τελείως, ρε παιδί μου.